Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο γιος του Τέσλα και σε αυτό το επεισόδιο θα δούμε πώς μπορούμε με τρία πολύ βασικά, καθημερινά και εύκολα να τα βρούμε αντικείμενα να φουσκώσουμε το λάστιχο ενός ποδηλάτου. Το ξέρω ότι σε πολλούς ακούγεται περίεργο, αδύνατο ίσως, και όμως γίνεται, πιστέψτε με, και όμως γίνεται. Τα βήματα είναι πάρα πολύ λίγα, είναι πάρα πολύ απλά, μπορούμε όλοι να το κάνουμε, αρκεί να γίνουν τα σωστά πράγματα στη σωστή σειρά. Αρχικά πρέπει να πάρουμε το καλαμάκι και το μαχαίρι μας και να κάνουμε στο καλαμάκι μία σχισμή, ένα κόψιμο, εδώ έτσι, με σκοπό να έχουμε καλύτερη εφαρμογή του καλαμακίου στον αναπτήρα. Κάπως έτσι εδώ βλέπουμε. Εδώ πέρα. Αυτό είναι το τέλειο. Τώρα εγώ έχω πετύχει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έχω πετύχει να αυξήσω έως και 15 ατμόσφαιρες την πίεση που θα φύγει το αέριο μέσα από τον αναπτήρα μου. Αυτόν εδώ βλέπουμε, είναι ένας απλός αναπτήρας. Έχοντας λοιπόν λυγίσει το συνδετήρα μου αυτόν στις 45,64 μοίρες, θα τον εφαρμόσω στα 3/7 του σημείου εδώ πέρα που δείχνω. Βλέπουμε εδώ. Ωραία. Και το τελικό, η τελική ίσως εικόνα, αν θέλετε, είναι κάπως έτσι. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε πετύχει αύξηση της πίεσης του εξερχόμενου αερίου έως και 15 ατμόσφαιρες, το οποίο είναι εξωφρενικά μεγάλο, πιστέψτε με, και με τον συνδετήρα που έχω βάλει εδώ πέρα αποφεύγουμε την ηλεκτρόλυση, που είναι πολύ σημαντικό, και επίσης γίνεται μοχλικό μεταξύ αναπτήρα και βαλβίδας ποδηλάτου που θα δούμε στη συνέχεια, και το αέριο αποκτά περίπου 475 χιλιόμετρα ανά σεκόντ ταχύτητα. Πράγμα που με κάποιους πρόχειρους υπολογισμούς που έκανα τώρα στο νου μου μας βοηθάει στο να φουσκώσουμε το λάστιχο σε λιγότερο από 4,9 δεύτερα. Και όποιος δεν με πιστεύει μπορεί να το δει αμέσως τώρα. Εδώ είμαστε, όπως μπορείτε να δείτε και μόνοι σας, το λάστιχο είναι τελείως άδειο. Δεν έχει ίχνος αέρα μέσα. Βλέπετε, δεν είναι κάποιο τρίκ ή κάποιο εφέ ίσως. Βλέπετε εδώ. Αυτό που πρέπει να κάνω εγώ τώρα είναι να πάρω το καλαμάκι μου, να τοποθετήσω τη μία του άκρη εδώ πέρα, όπως βλέπουμε, όσο πιο εφαρμοστά γίνεται στην βαλβίδα του ποδηλάτου μας, με σκοπό να μην έχουμε καθόλου απώλειες αερίου που θα στείλω μέσω του αναπτήρα. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Εδώ βλέπουμε, έχω τοποθετήσει τη μία του άκρη και τώρα απλά πατάω το κουμπί του αναπτήρα. Όπως μπορείτε να δείτε και μόνοι σας, το λάστιχο αρχίζει και φουσκώνει. Βλέπουμε εδώ, φουσκώνει κι άλλο. Ωραία. Καταφέραμε λοιπόν και φουσκώσαμε το λάστιχο μας και απλά είμαστε έτοιμοι για τη βόλτα μας. Βάζουμε και την τάπα.